μέρες είπε. Τις μέρες ξέχασα. Παντρεύτηκε φίλη μου! Πες μου το ναι. Πες μου το ναι κορίτσι μου και βγαίνω στη στεριά. Τα θάλασσια τα μάτια σου μου κάνανε ζημιά. Βάζει και είδαμε μια κίνηση με το χέρι σου στήριξε. Γίνεται! Θα στα δώσω εγώ, θα τις τα βάλεις. Και δεν μας χωράει. Τι με την τελική. Πρώτη φορά πατάω κόρνα. Πάτε κόρνα! Πάτε. Παλέτα. Τις μέρες είπε. Τις μέρες ξέχασα. Βάσια! Δεν έχεις τίποτα, όλα καλά. Όλα καλά, Βάσια, όταν το δεις. Δεν θα είναι αργά, δεν θα είναι αργά όμως, Ας πούμε ότι δεν γελάζω τις μέρες. Απλά ήταν στο πιλαβάκι. Όλα καλά. απλά. Ευτυχώς, η ώρα από κάτω. Άθεος. Τέλος. Στέφενε η δούλη του Θεού Βασιλική, τον δούλο του Θεού Πολύδωρο, εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Έτσι κάλυψε. Γιατί δεν χορεύει. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Άσου. Φαλτσαριστό. Κι όλα χαμόγελάνε εκεί που όλα στραβάνε. Νιώθω να κινδυνεύω κι ένας superar tutte le difficoltà. Dio, senza te non vale. Μια τέτοια αγάπη δεν την έζησε κανείς. Για σένα, για σένα όλη τη ζωή. Θα πεις ποτέ απ' τη ζωή μου, γιατί κυλάς όπως το αίμα στο κορμί μου. Μου δίνεις δύναμη και νόημα να ζω. Μου έκανε πλάκα, μου λέει έφαγες κολοτετεύδες. Με τέτοιο στυλ. Να, βγάλε βίντεο. Τις ντροπές σου. Διώξτε το τραπέζι. Ψέματα λέει. Είναι Τέτοια γαστρονομική εμπειρία. Γεια σου, γεια σου, γεια σου. Καλά πάει, αυτός έχει χαζέψει σήμερα όλο το βράδυ, έτσι είναι. όλα πολύ ωραία. Δεν ακούγεται τίποτα αυτή τη στιγμή. Τίποτα δεν ακούγεται.
Almeno pareggiate che lì poi Μια χαρά. Δεν σας φτάνω. Θα μας κάνει κάμερα γι' αυτό. Ναι, πρέπει να είσαι γλυκός. Βγάζεις βίντεο. Βγάζεις βίντεο. Είδα να σώσω την κατάσταση. Δεν είσαι εσύ, σαν τις άλλες αγάπες, εσύ είσαι ο τελευταίος μου σταθμός. Περιμένω να σου δω. Αφήνω πίσω στην καρδιά μου δυο πληγωμένα σ' αγάπη. Μου λες δεν γίνεται. Τήρησου κυρία, για τήρησου κυρία. Την παίρνει ο ντάντι, ξαφιά την παίρνει φάτη, δεν την παίρνει ο ντάντι, λεπτή την παίρνει φάτη. Τι να κάνω, αρρώστια μου, Αρρώστια μου, και να πίσω, θα σε που συναντιόμαστε, φανταζόμαστε πέρα από χαράς, και πιο πολύ θα μ' αγκαλιάς, για άλλη αγάπη θα με Κατερίνα πια. Alegría Macarena, que tu cuerpo es para dar la alegría y cosa buena. Dale a tu cuerpo alegría Macarena. Macarena.
Και στο άξιζε της έγινε η κατάσταση κόλαση. Καταλαβαίνω πως σε τρελαίνω. Θέλει να με δει, θέλει να με δει, θέλει να με δει, θέλει. Έλα, έλα, έλα. Τίποτα δεν έχω να χάσω, το ρισκάρω και όπου φτάσω δεν γουστάρω να μην αλλάξω. Έλα, έλα, έλα. Φέτο, σαν συνήθου να φέτο. Τις ορολόγια λί designer σου λέω φέτο. Λέτε παντό φέτο και εσκαργό φέτο. Σου είπα φέτο. Αγαπούν και αγαπιούνται. Φεύγει η ζωή σε μικρές παρένθεσεις.